Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο του Kitchen Lab. Σήμερα θα φτιάξουμε την απόλυτη μακαρονάδα. Θα φτιάξουμε μία σάλτσα ντομάτας ψητή. Δεν την έχετε ξανακούσει, θα τη δείτε. Είναι 10 φορές πιο γευστική από την κανονική σάλτσα ντομάτας. Και θα συνδυάσουμε με σπαγκέτι μέλισσα με ρεβίθι, που ουσιαστικά θα πάρουμε όλα τα ωφέλη από αυτά τα υπέροχα ζυμαρικά μας. Λοιπόν, το πρώτο πράγμα που έχουμε να κάνουμε είναι να ξεκινήσουμε να κάνουμε τη σάλτσα μας. Όπως σας είπα, θα κάνουμε μία σάλτσα ντομάτας με ψητές ντομάτες. Οπότε ουσιαστικά το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε είναι να ψήσουμε τις ντοματούλες μας. Έχω ωραίες ντομάτες εδώ πέρα. Θα κόψω εδώ, θα βγάλω το κοτσάνι και ουσιαστικά θα κόψω σε ωραία κομμάτια. Εδώ. Εύκολη συνταγή. Δεν χρειάζεται να ταλαιπωριέστε. Είναι μία καινούργια εμπειρία. Είναι μία σάλτσα πάρα πολύ ποιοτική, πάρα πολύ γευστική. Και νομίζω ότι όλοι πρέπει να τη δοκιμάσετε. Πρέπει να την κάνετε. Λοιπόν, το μόνο που χρειάζεται είναι να βγάλουμε το κοτσανάκι το πάνω, εδώ. Και να κόψουμε έτσι σε μεγάλα τέταρτα. Γίνεται και με ντοματινιά, η αλήθεια είναι. Σε περίπτωση που έχετε ντοματινιά αντί για ντομάτες, απλά τα κόβετε στη μέση και τα ψήνετε στο φούρνο. Αλλά και οι ντομάτες είναι πολύ πιο οικονομικές. Η ταπεινή ντοματούλα και νομίζω ότι δουλεύει καταπληκτικά. Λοιπόν, λίγο ακόμα, εδώ. Αυτή είμαστε. Λοιπόν, τώρα έχω δύο σκελίδες σκόρδο. Θα τις ρίξω μαζί με τις ντομάτες, έτσι για να δώσουν ωραία γεύση. Και βέβαια το σκόρδο θα ψηθεί μέσα στο φούρνο και μετά θα λιώσει 100% μέσα στη σάλτσα μου. Γι' αυτό βάζω δύο σκελίδες. Σας φαίνονται πολλές, αλλά δεν είναι πολλές, είναι μια χαρά. Λοιπόν, έτσι όπως είναι, θα ρίξω και τις σκελίδες σκόρδο μέσα. Αλάτι. Πιπέρι. Ελαιόλαδο. Το παρακάνετε, αλλά θέλουμε λαδάκι πάνω από τις ντομάτες. Και τώρα, ο φούρνος μου είναι προθαρμασμένος στο γκριλ. Θέλω να ψήσω τις ντομάτες μου στο φούρνο. Θέλω 20-30 λεπτάκια, αναλόγως πόσο δυνατό είναι το γκριλ σας. Θα βάλετε maximum το φούρνο όσο πάει. Πάει 220, θα βάλετε 220. Πάει 230, θα βάλετε 230. Θέλουμε να ψηθούν οι ντομάτες και να γίνουν τέλειες. Ρίχνω λίγο θυμαράκι από πάνω και έτσι όπως είναι, πάνε μέσα στο φούρνο. Βλέπετε, το δικό μου καίει μέχρι τους 260. Αλλά ξέρω ότι ο δικός σίγουρα δεν πάει μέχρι 60, 220, 230. Οπότε στους 260 θα χρειαστεί περίπου 15-20 λεπτά. Άμα είναι χαμηλότερα η θερμοκρασία στο φούρνο σας, θα χρειαστεί λίγο περισσότερο. Θέλουμε να πάρουν ωραίο χρώμα από πάνω, να φαίνονται ότι είναι ψητές. Και μόλις είναι έτοιμες οι ντομάτες, θα συνεχίσουμε με τη συνταγή μας. Οι ντομάτες μου είναι σχεδόν έτοιμες, οπότε πριν τις βγάλω από το φούρνο, θα ξεκινήσω να βράζω τα ζυμαρικά μου. Να σας πω ότι θα χρησιμοποιήσω σπαγκέτι μέλισσα με ρεβίθι, όπου είναι φτιαγμένα με 50% σιμιγδάλη σκληρού σίτου και 50% αλεύρι ρεβιθιού. Το έχετε ξαναδεί? Όχι. Παίρνω όλα τα καλά του ρεβιθιού, γιατί έχει φανταστική γεύση και βέβαια όλα τα διατροφικά ωφέλη των φυτικών πρωτεϊνών και βέβαια των μετάλλων που έχει το ρεβίθι μας. Λοιπόν, ανοίγω τη συσκευασία εδώ. Και έχω νεράκι εδώ πέρα που βράζει, μία κατσαρόλα. Θα προσθέσω λίγο αλάτι και θα ρίξω τα ζυμαρικά μου. Αυτά σε 10 λεπτάκια θα είναι έτοιμα. Μόνο που χρειάζεται έτσι λίγο να τα ανακατέψω. Και έχω δίπλα μία κατσαρολίτσα άλλη για να κάνω τη σάλτσα ντομάτας μου. Θέλω ένα κρεμμυδάκι εδώ. Κοιτάξτε πόσο απλά που είναι τα πράγματα. Θέλω και το κρεμμύδι μου. Δεν το βάλαμε στο φούρνο, γιατί άμα βάζαμε το κρεμμύδι στους 230 βαθμούς θα είχε καεί και δεν θα πάρουμε τη γλυκάδα που θέλουμε να έχει το κρεμμύδι. Οπότε τώρα θα τελειώσω τη σάλτσα μου και θα σας δείξω ακριβώς τι θα κάνω. Λοιπόν, έτσι όπως είναι, ψιλοκόβω το κρεμμύδι μου. Το χοντροκόβω ουσιαστικά. Βάζω λίγο λάδι μέσα στην κατσαρόλα και προσθέτω το κρεμμύδι μου. Βουαλά. Λοιπόν, θα ανακατέψω λίγο τα ζυμαρικά μου εδώ. Θέλει να τα ανακατεύουμε ένα 2-3 λεπτάκια όλα μας τα ζυμαρικά, γιατί άμα δεν τα ανακατέψουμε, κολλάνε μεταξύ τους. Δεν βάζουμε αλάτι για να μην κολλήσουν, δεν βάζουμε λάδια. Το μόνο που χρειάζεται είναι ένα απλό ανακάτευμα. Γιατί υπάρχει έτσι ο μύθος ότι άμα βάλουμε λίγο λάδι μέσα στην κατσαρόλα δεν κολλάνε τα μακαρόνια. Όχι, το μόνο που χρειάζεται τα μακαρόνια είναι ουσιαστικά λίγο να τα ανακατέψουμε. Και οι ντομάτες μου. Πω Παναγία μου, κοιτάξτε εδώ τι έχουμε κάνει. Φανταστικό. Κοιτάξτε πόσο ωραίες που είναι. Τώρα. Έτσι όπως είναι οι ντομάτες μου, θα πάνε μέσα στην κατσαρόλα. Πριν πάνε στην κατσαρόλα, βλέπετε ότι έχουμε αρκετό ζουμάκι εδώ πέρα. Το βλέπεις, Μιχάλη? Ε? Οπότε, άμα δεν κάνω κάτι για αυτό το ζουμάκι, τι θα γίνει η σάλτσα μου? Θα γίνει πολύ νερουλή. Και είναι κάτι που δεν θέλω. Γι' αυτό το λόγο, θα πάρω μια κουταλιά τσούπα πελτέ. Εντάξει, εγώ να σας πω ότι όταν έτσι κάνω ντομάτα, σάλτσα για θαλασσινά, όπως είναι αστακός, γαρίδες, πέρα τα υπόλοιπα, πάντα ψήνω τις ντομάτες μου. Δίνουν πολύ έντονη γεύση και πολύ ωραίο χρώμα και άρωμα. Και έτσι όπως είναι, θα ρίξω μία κουταλιά της σούπας πελτέ για να δώσω σώμα στη σάλτσα μου. Τώρα, ανακατεύω εδώ λίγο τον πελτέ μου μαζί με το κρεμμύδι. Και όπως είναι, τι κάνω τώρα, Μιχάλη, για πες. Απευθείας τις ντομάτες μέσα. Τώρα, άμα σας πειράζουν οι φλούδες από τις ντομάτες, μπορείτε να τις αφαιρέσετε. Εγώ θα τις αφήσω και ας έχουν τις φλουδίτσες τους.
Πόπο Παναγία μου. Όλο το ζουμί από τις ντομάτες πρέπει να πάει μέσα. Και φυσικά εδώ πέρα είναι όλη η γεύση. Είναι συμπυκνωμένη η γεύση από τις ντομάτες. Το πάει εκεί. Οπότε ανακατεύω και καθώς ανακατεύω θα δω κατευθείαν ότι θα διαλυθεί η ντομάτα. Θα σπάσει και έτσι όπως είναι, σε αυτή την υπέροχη σάλτσα ντομάτας, τι θα κάνω φίλε Μιχάλη? Θα ρίξω δύο έτσι γεμάτες κουταλιές από το νεράκι που βράσουν τα ζυμαρικά για να πάρω έξτρα σώμα. Θα χαμηλώσω τη φωτιά μου και θα σιγοβράσω ίσα ίσα 8 λεπτάκια όση ώρα θα πάρουν να γίνουν και τα ζυμαρικά μου. Τώρα θα παντρέψω στο τέλος και τα ζυμαρικά και τη σάλτσα ή θέλετε να σερβίρω χώρια ζυμαρικά και από πάνω τη σάλτσα, τι θέλετε? Θα δούμε. Σε 8 λεπτάκια που θα είναι έτοιμα τα ζυμαρικά μου, θα δούμε άμα θα παντρέψουμε τα ζυμαρικά μέσα στη σάλτσα ή θα σερβίρουμε ζυμαρικά από πάνω τη σάλτσα και βέβαια τη φετούλα. Φετούλα να βάλουμε? Μένει φέτα και βασιλικός. Και τα ζυμαρικά μου είναι έτοιμα, έτσι όπως είναι, θα τα ρίξω μέσα στη σάλτσα ντομάτας. Όλαλα. Θα ήταν πιο συνετό να τα σουρώσω και μετά να τα ρίξω. Αλλά επειδή χρειάζομαι το νεράκι, γιατί υπάρχει περίπτωση να χρειαστεί να προσθέσω λίγο νεράκι μέσα, γιατί η σάλτσα μου, αναλόγως με τις ντομάτες, αναλόγως το φούρνο, μπορεί να έχουν πολύ ζουμάκι, μπορεί να έχουν λίγο. Οπότε λίγο ακόμα εδώ, εντάξει. Αυτό το εργαλείο για τα ζυμαρικά, το σνόμπαρα λίγο, έλεγα πως δεν είναι χρήσιμο. Άρχισα να το χρησιμοποιώ πάρα πολύ, γιατί νομίζω ότι είναι το πλέον κατάλληλο εργαλείο για τα ζυμαρικά. Και με το που ρίξω τα ζυμαρικά μέσα στη σάλτσα, κοιτάξτε εδώ τι έχει γίνει. Η απόλυτη σάλτσα ντομάτας. Θα αφήσω ένα λεπτάκι ίσα να βράσει η ντομάτα μαζί με τα ζυμαρικά μου. Πόπο Παναγία μου. Και είναι τόσο μα τόσο ολοκληρωμένο. Λοιπόν, και πάμε να ετοιμάσουμε τις τελευταίες πινελιές. Έχω πλατύφυλλο βασιλικό, δεν θέλω πλατύφυλλο. Το εννοώ, θα δείτε ακριβώς τι εννοώ. Σαν μαρούλι είναι. Αχ! Βλέπεις. Θέλω βασιλικό σε αυτή τη συνταγή. Φρέσκο στο τέλος. Οπότε θα κόψω το βασιλικό μου. Πάντα το ρίχνουμε στο τέλος. Το βασιλικό πάει μέσα. Για να ανακατέψω στο τέλος. Θα ρίξω μπόλικο φρέσκο τριμμένο πιπέρι. Όπως λέω, κρατάω την κατσαρόλα με το νεράκι μου δίπλα. Μήπως και τη χρειαστώ. Και βέβαια. Έχω την υπέροχη φετούλα μου. Και πάμε να σερβίρουμε. Κοίτα εδώ. Βλέπεις, Φανταστικό. Θέλετε να κάνω γκουρμέ πιάτο ή ρουστίκ? Ρουστίκ. Ρουστίκ θες? Ρουστίκ θα πάρεις, κύριε Μιχαλή. Λοιπόν, χρειαζόμαστε μία τσιμπίδα και την κουτάλα μας. Έτσι όπως είναι. Φέρνουμε την τσιμπίδα. Γυρνάμε λίγο τα ζυμαρικά μας εδώ. Με τη μεγάλη την τσιμπίδα, το βλέπεις? Εδώ είμαστε. Και με το που ρίξουμε μία μερίδα, πάμε για λίγο παραπάνω, ξαναγυρνάμε εδώ. Και πού πάει αυτό? Από πάνω. Πόπο Παναγία μου. Για να βγει τέλειο το σχήμα της μακαρονάδας. Έχω λίγο σαλτσούλα εδώ, θα ρίξω από πάνω. Ξεχνάτε ότι είναι ψητή η ντομάτα μας. Έχει 10 φορές πιο έντονη γεύση και συμπυκνωμένη. Πόπο Παναγία μου, λίγο ελαιόλαδο. Λίγο φρεσκοτριμμένο πιπέρι. Και βέβαια, για να ολοκληρώσουμε αυτή τη συνταγή, κάτσε να πάρω και ένα φιλαράκι βασιλικό ωραίο εδώ. Τέλεια. Στο τέλος. Θα ρίξουμε φρεσκοτριμμένη φέτα από πάνω. Δεν το παρακάνω. Ίσα θα ρίξω λίγη, να υπάρχει. Για πες, σου τρέχουν τα σάγια. Το απόλυτο φαγητό. Σε περίπτωση που έχετε φάει ωραία σάλτσα ντομάτας, να σας πω ότι αυτή είναι 10 φορές πιο ωραία σάλτσα ντομάτας από αυτές που έχετε φάει. Είναι μια συνταγή που μπορείτε να κάνετε όλοι σας, θα εντυπωσιάσετε τους πάντες, οπότε περιμένω να τη δω στα social media. Φωτογραφίες, στείλτε μου να γίνει χαμός. Φιλάκια πολλά και ραντεβού στο επόμενο επεισόδιο. Καλή μας απόλαυση.